Φέτος ο Σύλλογος Ειδικών Δυνάμεων Αχιλλέας Μελίδης νομού Πέλλας είναι στο ΚΕΟΑΧ. Φέτος δεν έχει πορεία, έχει κάτι το ξεχωριστό εδώ με τους εκπαιδευτές, με τον Νίκο Παπαϊωάννου και τον Θάνο Δημήτριο. Από τους παλιούς πλέον, από τους παλιούς. Γεράσαμε, αλλά είμαστε ακόμα εδώ. Το πρόγραμμα σήμερα προέβλεπε ένα τμήμα ανέβηκε πάνω στον Άγιο Αντώνη, ένα άλλο έμεινε ενδιάμεσα στο εκτάκτο ανάγκης και εμείς εδώ κατασκευάσαμε μια χιονότρυπα. Χωράν 3 άτομα να καθίσουν μέσα, 2 να κοιμηθούν και τώρα σε λίγο θα ετοιμαστούμε να μαγειρέψουμε κιόλας με χιονότρυπα. Τραχανά είπες. Τραχανά βέβαια, τραχανά είναι το κατάλληλο φαγητό. Καλό θα είναι αν μπορέσεις με την κάμερα να τραβήξεις από πιο κοντά πώς είναι μέσα ο χώρος. Φέτος, αν και δεν είχε πάρα πολύ χιόνι, παρόλα αυτά αυτό το μπάζωμα εδώ βόλεψε για να φτιάξουμε τη χιονότρυπα που την είχαμε καημό από πέρυσι που δεν είχαμε σχεδόν καθόλου χιόνια. Έλα ρε. Και αφού χώρεσε ο ψηλός 2 μέτρα παλικάρι, φανταστείτε πόσοι χωράνε. Να δούμε λίγο και πώς είναι μέσα. Έχουμε εδώ και έναν ακόμα. Είναι εδώ μέσα η χιονότρυπα. Είναι ένα μικρό ιγκλού, πάρα πολύ όμορφο. Χωράει, όπως είπε και ο εκπαιδευτής, 3 άτομα, 4. Και η έξοδος από εδώ. Και μπορείς εδώ μέσα να μην παγώσεις, να μην πάθεις κάτι από το κρύο. 0 βαθμούς, εδώ και κομμάτο. Από πού είσαι? Σέρες. Σέρες, Σεραίος. Αυτό είναι